Θέλετε και κάτι άλλο? Όχι. Θέλω να βρισκόμαστε, να μιλάμε και τα λοιπά και μου χάνεσαι. Μα δεν μπαίνεις ένα τηλέφωνο, να κατέβουμε. Είναι το μεγάλο αυτό μέγεθος, οι άλλες είναι πιο μικρές. Χτες στο live που έκανα έφτιαξα τις πολύ μικρές, τις πιο μικρές που έχω. Εμένα δεν θα με παντρευτείς, γιατί με παντρεύτηκε άλλος. Αλλά μπορείς να βρεις μια σαν εμένα. Θα μου φτιάξεις γάντια, ούτε γάντια φτιάχνω. Καλησπέρα. Α, λιώσαλα. Κάνουμε βουράκια. Κολοκυθούλες. Γνώμη για το Μητσοτάκη. Θα κάνουμε πολιτική συζήτηση, δεν ταιριάζει με το είδος. Ξέρεις να πλένεις, να σου κάνεις ζή, να συμπληρώνεις και να πλέξεις τον αργαλιό. Δεν μπλέκω στον αργαλιό, με τα χέρια μου μπλέκω. Να μπείτε στο... Α, βλέπω την Κωνσταντίνα. Κωνσταντίνα νομίζω σε λένε. Να μπείτε στο Instagram να δείτε τα αποτελέσματα. Γιατί δεν έχω έτοιμο να σας δείξω το ραγουράκι. Από live το έχω δει, να ξέρεις. Από Λίμνο είμαι, έλα. Θα άνοιξα για λίγο. Εγώ θα κλείσω σε λίγο, οπότε αν κάνεις, θα μπω σε σένα. Γλυκερία. Θα έρθουμε κολυμπώντας. Να, για να μιλάω έχω κάνει λάθος. Θα κάνω αλλά αργότερα. Ναι, μπορεί, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι τι λέω. Πριν έλεγα για τη σπάφη της τσάντας με το σάπιο μήλο. Ένα καλό σνάιπ. Άστο. Πάμε, Ρονάλντο. Μπράβο, αδερφέ μου, μπράβο, αδερφούλη, μπράβο. Συγχαρητήρια, παιδιά. Ναι. Μπράβο, λοιπόν. Να πάρουν τα βοηθήματα. Πολύ συγχαρητήρια στην ομάδα σου. Ρονάλντο, Γάντι, Γκαμπριέλα, Ομίχλη. Πάμε άλλον έναν. Πάμε. Λοιπόν, πάμε παιδάκια ταπ-ταπ. Μάνο, συντόνιζε από κάτω, δίνε πόνο, δώσε ρυθμό στο chat. Κάβλωσε τα καυλοσπορίδια, πάμε λίγο. Καλέ, τεράστιο σου λέω είναι, καλέ την καλερί. Την καλερί φωτίστε. Μα δεν εξηγήθηκες, μπακ. Τι εννοείς ρε εσύ Κώστα? Καταλαβαίνω τι λες. Děkujeme. No, dám ti tam klobouček. Jo, já chci ten klobouk. Tak se vyžebrejlo. Kájunko, piš nám něco, ty jsi jediná, kdo mě tady zajímá. Tak to bylo zlý. Ale to... Na jakém místě jsme co jebali? Já jsem to nestihla. No, to je tajný. Να μην είναι. Σε έχω αγκαλιά μου σαν μωρό, αχ και ένα μυστικό, ας σε αγαπώ. Εγώ έχω γενέθλια. Έλα ρε Περικλή! Χρόνια πολλά ρε γκλιν γκλιν γκλον. Γκλαν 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 γκλαν.
Αυτός έχει ο Γκλιγκλόν. Τι είναι αυτό? Ρε Γκλιγκλόν, εσύ έχεις χρόνια πολλά ρε. Γκλιγκλόν έχει γενέθλια. Θες να κάνω κάτι, τι εννοείς? Ένα μέρος στον ευρώ. Τίποτα Γκλιγκλόν. Πόσα άτομα έχεις? Εγώ έχω 10. Μου γράφει ένας χαλατός εδώ. Ωραίο χαμόγελο η χαζή απλά και η τσιγκάνα τέλεια χυλάκια έχει. Ένας δήμος. 28 Σαλόνικα. Κι εγώ τσιγκάνα είμαι, χάφ και πελέ. Βα. Με την καλή κουβέντα στο στόμα είναι όλοι τους εδώ μέσα. Γιατί ρε, τσιγκάνοι άνθρωποι είναι, να σου πω κάτι, τσιγκάνοι άνθρωποι είναι, μια χαρά είναι όλοι. Όχι, άσε Μάρη. Έχετε πει καλή τσάπα σας βλέπω, τσάπα μας βλέπεις, γι' αυτό φάει μια σίγαση και πάνε και γυμίσου. Παίξει θα μπορούσα να πω μια γνώμη, αλλά από αυτό που Είναι ανάλογα. Πάμε παιδιά, ταπ-ταπ. Εδώ παιδιά συνεχίζουμε, είμαστε λίγα άτομα, να ανέβουμε λιγάκι. Ήρθε η κατακουζίνα, καλησπέρα. Πάμε παιδιά, πάμε, συνεχίζουμε, δεν σταματάμε. Γεια σου ρε Γιάννη. Έχασες εδώ πέρα. Δεν είδες τι έριξε η Εύα, το χαμστεράκι. Το λατρεύω. Και κορώνες και όλα. Let's go. Καμπάρ, κάνεις να με βοηθήσεις να ψήσουμε εδώ πέρα. Ω, παιδιά, μιλάμε πολύ special, Πολύ special. Πήγα να φάω τώρα και μια τούμπα μέσα. Με φάγατε πριν με το κοντοσούβλι. Με φάγατε. Με σάξατε. Thanks for the likes. Πόση ώρα έκανες δρόμο? Είναι γύρω στις 4 ώρες. Νομίζω. Βασικά 4 ώρες ήταν. Απλά είχαμε κάνει και μια στάση. Δείξε τα νύχια. Τα νύχια, παιδιά, δεν είναι σε κατάσταση να τα δείξω τώρα. Εν τω μεταξύ, θέλω να μου πείτε ιδέες. Όχι ιδέες, να μου πείτε τι προτιμάτε. Έχω βρει κάποια σχεδιάκια, τύπου κάτι τέτοιο. Κάτι τέτοιο. Αυτά είναι παρόμοια βασικά μεταξύ τους. Μόνο αυτό είναι λίγο διαφορετικό. Μετά, που είναι τα άλλα. Μπήκα και Α1 πρωτάθλημα, τέλειο. Γιατί δεν βρίσκω τα νύχια. Είναι και αυτά που μου αρέσει φουλ. Βέβαια είναι. Μαλακίες από το Σέιν και ηλεκτρίζεσαι ρε μαλάκα. Εντάξει, αυτό είναι η ακμή ρε εσύ. Ναι, ακμή έχω. Εντάξει, οκ. Κάτσε να βγει και το. Μήπως δεν πρέπει ρε φίλε τότε να βάζεις τη μαλακία αυτή την ηλεκτροφόρα στο δέρμα σου? Παιδί μου, δεν την έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Χθες σε είδα, το ακούμπακες λίγο. Κατά λάθος μία φορά. Πάμε μία. Σνάιπ. Σνάιπ. Το πιο easy win που πήραμε ποτέ στη ζωή μας, μάγκες. Σατά, με ευχαριστώ, Radio, thank you. Μπορεί να έχω ακμή, αλλά είμαι πολύ όμορφη και με ακμή. Λοιπόν, φέρνω την Κρίστη. Να δω άμα θα μπει. Σιγά μην μπει. Γιατί να σιγά μην μπει? Δεν μπήκε.
Λοιπόν, είναι μέσα μετά ο Mike OG. Γιάννη, ευχαριστώ. Ο μπεμπισμός. Α, περίμενε ένα λεπτό. Δώσε μου ένα δευτερόλεπτο. Με κάνει ο Μάικ. Να το βάλω. Ο Φάμπιο. Ίσου Πίτρο. Βασικά από όλα τα μέρη. Δεν τα έχω επισκεφτεί όλα, αλλά δεν ξέρω. Θεωρώ ότι είμαστε τέλειοι. Someone say that I look like a Playmobil. Like what? Playmobil. The games this. Μπράβο. Ναι, έχω πολλές και αυτό φαβορίζομαι όλη την ώρα. Σε λεωφορεία με τι θόρυβο θες να έχει? Όχι. Θα θέλω, τώρα όχι. Και δεν πρόκειται να γίνω. Όχι. Ναι. Γυρνάω στην πόλη. Είμαι στην Κωνσταντινούπολη. Επίσης ξενέρωσα για το καιρό στον Άθλος. Έχεις πρίκα? Ναι. Αλλά όχι για σένα. Πάμε βόλτα, ήμασταν διακοπές και τώρα γυρνάμε στην πόλη μας. Παιδιά, είχε πέσει ο καιρό στην Κωνσταντινούπολη. Την πρώτη μέρα μόνο ήταν καλός, μετά έβρεχε. Θα βρεις νερό το φτυσάλι, δεν πειράζει. Και ξενερώσαμε και εγώ παίζει τώρα να αρρωστήσω. Νιώθω ότι... Μαλάκα, Γιάννη, φυσούσε φουλ. Έβρεχε. Αλλά έπρεπε να δούμε αξιοθέατα και να περπατήσουμε, να χιονόνερο. Also, it rains and cold, like in drama. Ωραία. Ωραία. Και ξενερώσαμε λίγο, αλλά εντάξει, έπρεπε να περπατήσουμε και να δούμε πράγματα, οπότε εντάξει. Τι να κάνουμε. Ιου. Ιου. Τι είναι το Ιου? Έχω το μπράβο. Σπίσε μόρο. Μαρία, τι μου είπες να κάνω το κινητό? Τι είναι το Ιου? Ξεκάθαρα. Τι είναι το Ιου? Δεν καταλαβαίνω για τι πράγμα μιλάς. Αλήθεια. Σλέτ και έτσι. Α, ναι. Τι είναι? Πάτα στο τέτοιο. Στο...